Η ΑΕΚ Κατσαμπά βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην 8η θέση της βαθμολογίας στην Α1Ε, προέρχεται από τη λευκή ισοπαλία με αντίπαλο τη Χερσόνησο και πλέον καλείται να επιστρέψει στα θετικά αποτελέσματα αντιμετωπίζοντας την Κυριακή στις 3 τον Εργοτέλη στο Μαρτινέγκο για την 17η αγωνιστική. Στην κάμερα της Crete TV μίλησαν ο προπονητής της ομάδας Γιώργος Φινοκαλιώτης, ο αρχηγός της ομάδας και επιχρόνια παίχτης της ΑΕΚ Τάκης Καραφωτιάς, αλλά και ο νεανίας του προσφυγικού σωματείου Ιπποκράτης Καρκανάκη. Οι ίδιοι αναφέρθηκαν στην πορεία της ομάδας μέχρι τώρα, τους στόχους της σεζόν, το τι είναι για εκείνους η ΑΕΚ, αλλά και για τα μελλοντικά ποδοσφαιρικά τους σχέδια. Φέτος άλλαξαν πολλά πράγματα, φύγανε πάρα πολλοί παίχτες, ήρθαν καινούργια παιδιά, κυρίως νεαρής ηλικίας. Δεν ξεκινήσαμε καλά, αλλά επειδή ο χρόνος νομίζω δουλεύει υπέρ μας και τα παιδιά έχουν όρεξη και δουλεύουν στην προπόνηση, τώρα τελευταίες 2-3 μήνες πάμε πάρα πολύ καλά. Ο στόχος μας είναι να τερματίσουμε όσο γίνεται πιο ψηλά. Θέλουμε την εξάδα και να παίρνουν συμμετοχής πάρα πολύ τα παιδιά που είναι νεαρά σε ηλικία. Δεν έχουμε δύο σερί μάτς χωρίς νίκη, αν και στο προηγούμενο ήμασταν καλύτεροι, πιστεύω ότι έπρεπε να κερδίσουμε. Παίζουμε άλλο ένα δύσκολο μάτς απέναντι σε μια νεανική με πολύ ενθουσιασμό ομάδα. Εμείς θέλουμε να επιστρέψουμε στις επιτυχίες για να είναι και ο στόχος που θέλουμε της εξάδας πιο εύκολος. Ο στόχος μας είναι να τερματίσουμε στην πρώτη πεντάδα. Όχι πως είναι αυτός ο σκοπός. Απλά νομίζω ότι η δυναμική της ΑΕΚ είναι εκεί, στις πρώτες πέντε θέσεις. Παρόλο που έχουμε χάσει σαν ομάδα τη δυναμική λόγω του γηπέδου, και πάνω σε αυτό θα ήθελα να αναφερθώ ότι χωρίς γήπεδο είναι πάρα πολύ δύσκολα πράγματα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλοι άνθρωποι ρομαντικοί όπως είναι τώρα να ασχοληθούν χωρίς γήπεδο. Πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ελπίζουμε στο μέλλον να ευαισθητοποιηθούν κάποιοι άνθρωποι, να βοηθήσουν αυτήν την ομάδα, γιατί είναι προσφυγικό σωματείο και πρεσβεύει την ξενιτιά, όλους τους ανθρώπους αυτούς που ήρθαν στην Κρασία. Οπότε καλό θα είναι να ρίξουν λίγο προσοχή σε αυτή την ομάδα, γιατί πάνω απ' όλα βοηθάει και το Ηρακλείο ποδόσφαιρο και να βγάλει ταλέντα και στην παιδεία, τα παιδιά να έρχονται στον αθλητισμό και όχι σε άλλα πράγματα. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ μέσα από εδώ να παρακαλέσω τους αρμόδιους να ρίξουν λίγο προσοχή τους στην ΑΕΚ και να μην την ξεγράφουν. Στην αρχή της σεζόν δεν ξεκινήσαμε και τόσο καλά, βασικά έτσι όπως θέλαμε. Πιο μετά αρχίσαμε να παίρνουμε κάποια παιχνίδια παίζοντας καλό ποδόσφαιρο. Τώρα η ομάδα είναι σε καλό σημείο, κυνηγάει να μπει στην πεντάδα. Πιστεύω ότι θα καταφέρει το στόχο της, διότι είμαστε μια πολύ δυνατή ομάδα με ένα καλό ρόστερ. Ατομικός μου στόχος κυρίως είναι να περάσω κάπου στις Πανελλήνιες και δεύτερος στόχος μου είναι να παίξω επαγγελματικά ποδόσφαιρο. Επίσης κύριος μου στόχος είναι να βοηθάω την ομάδα δίνοντας το καλύτερο μου εαυτό μέσα στο γήπεδο για να πετύχει το κύριο στόχο της, την πεντάδα.